με την επωνυμία ο Μέγας Αλέξανδρος. Το ζωντανό κύτταρο της κοινωνίας, εδώ και 20 ολόκληρα χρόνια συσπηρώνει τους έφεδρους καταδρομής, τους πεζοναύτες, τους αλεξιπτωτιστές και τους πατραχατρόπους του νομού μας, διατηρώντας άσβεστη τη φλόγα του θρυλικού Λοκατζή. Όλοι γνωρίζουμε τον πράσινο μπερέ, τον τιμημένο πράσινο μπερέ και τη δύσκολη αποστολή του Λοκατζή, του ατόμου που θα επέμβει κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και θα φέρει πέρα στην οποιαδήποτε αποστολή, όσο εύκολη και αν δύσκολη φαντάζεται. Με την ειδική διασωστική ομάδα πολλαπλών αποστολών μπορεί να προσφέρει αλληλετελείς υπηρεσίες στον τόπο μας και στον λαό του περιβάλλον. Ο κύριος Άγγελος Καραολάνης, εκ μέρους της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης του νομού Καβάλας, ανακοινώνει στον Υπουργό Κατηγορίας Χετράκης το πέρας των πολιτικών και μαθητικών κομμάτων. Έχουμε φυσικά τα συγχαρητήρια από τους επισήμους για την άρτια διεξαγωγή της σημερινής παρέμβασης, της σημερινής τιμής που προσφέρουμε όλοι στους αγωνιστές του έθνου. Έλα!